Η Μαριέτα Χρουσαλά θα έλεγε κανείς πως βρήκε την πραγματική ευτυχία, γι' αυτό και αποχώρησε από την τηλεόραση, ενώ ήταν μια από τις πρώτες παρουσιάστριες της ελληνικής τηλεόρασης. Πλέον ζει κάθε στιγμή της καθημερινότητας της με την οικογένεια της χωρίς να παιδεύεται με νούμερα τηλεθέασης και τηλεοπτικές κόντρες. Βέβαια, κατά καιρούς την βλέπουμε σε δηλώσεις ή παρουσιάζοντας project όπως τα Mad Walk The Fashion Music Project το 2022. Το μοντέλο παρουσιάστρια γεννήθηκε στις 11 Απριλίου 1983 στο Ριζάρι, ένα χωριό του νομού Πέλλας, όπου εκεί ήταν διορισμένοι δάσκαλοι οι γονείς της Κώστας και Άγλαια Χρουσαλά. Έχοντας το 1985 μετακομίσει οικογενειακώς στην Αθήνα, το 2001 ξεκίνησε να σπουδάζει στο τμήμα Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης και Επικοινωνίας στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, από το οποίο αποφοίτησε. Αργότερα, ολοκλήρωσε το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Ψυχολογία της Επικοινωνίας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Η Μαριέτα Χρουσαλά ξεκίνησε να λάμπει όταν το 2003 στέφθηκε στα Αρελάς και την ίδια χρονιά εκπροσώπησε την Ελλάδα στον Παγκόσμιο Διαγωνισμό Miss Iphilios, όπου τερμάτισε 15η. Αν και από το 2002 εργαζόταν εθελοντικά για τους Ολυμπιακούς Αγώνες 2004, λόγω της στέψης της ως τα Αρελάς ήταν μια από τις διασημότητες που συμμετείχαν στη λαμπαδιδρομία της Ολυμπιακής Φλόγας, η οποία τελείωσε στην Αθήνα. Ο μπαμπάς της Μαριέτας Χρουσαλά έφυγε από τη ζωή όταν ήταν 20 ετών. Μάλιστα, ήταν η αφορμή για να πάρει συμμετοχή στα καλλιστεία. Ο μπαμπάς μου ήθελε πάρα πολύ να πάω στα καλλιστεία. Όταν αρρώστησε και καταλάβαμε ότι τα πράγματα είναι δύσκολα, ο αδερφός μου με παρότρινε να του κάνουμε το χατήρι και έστειλε την αίτηση στα καλλιστεία. Το έκανε για να κάνουμε το χατήρι στον μπαμπά μου, να χαρεί. Πρόλαβε τα καλλιστεία. Έφυγε ανήμερα τον Miss Universe στον Παναμά. Η παραγωγή δεν μου είπε κάτι, ήμουν 20 ετών. Το έμαθα όταν επέστρεψα στην Ελλάδα, έχει εξομολογηθεί. Η Μαριέτα Χρουσαλά γνωρίστηκε με τον Λέοντα Πατίτσα το 2006 σε μια επίδειξη μόδας του Μιχάλη Ασλάνη, με τον εφοπλιστή μα κάθεται στις πρώτες θέσεις των θεατών. Η επόμενη συνάντηση που έμελε να είναι και αυτή που θα ξεκινούσε τον έρωτά τους ήταν στο πάρτι κοινών φίλων. Η πρόταση γάμου δεν άργησε να έρθει. Έγινε το 2008 στη Βενετία, όταν ο εφοπλιστής γονάτισε μέσα σε μια γόνδολα και τη ζήτησε να γίνει η γυναίκα του και μητέρα των παιδιών του. Ο γάμος πραγματοποιήθηκε τον Ιούνιο του 2010 στον Άγιο Γεωργείο στο Καβούρι και ήταν πλούσιος καθώς είχε από όλα. Λαμπερούς καλεσμένους, εντυπωσιακό στολισμό και ένα ζευγάρι που έλαμπε από ευτυχία.